Και θα πάμε σε ένα ξεχωριστό θέμα με μία συνεντευξιαζόμενη, με μία καλεσμένη, με την οποία έχουμε πραγματοποιήσει συζητήσεις τα τελευταία 3 χρόνια εδώ στην εκπομπή μας, σε θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με τους όρους μουσιοθεραπεία και βιβλιοθεραπεία. Και για να γίνω έτσι κατανοητός και απλός, αναφέρομαι στην θεραπεία της ψυχής μέσα από την επίσκεψή μας σε ένα μουσιακό χώρο και μέσα από την επαφή μας με ένα βιβλίο. Θέλω να καλησπερίσω την κυρία Στεφανία Τσακυράκη, Art and Book Therapist. Τα έχουμε ξαναπεί και από το εξωτερικό αρκετές φορές. Την καλησπέρα μας. Χαίρετε, κύριε Παναγιωτόπουλε, τα λέτε εξαιρετικά, καλύτερα από μένα. Σας ευχαριστώ. Είστε ευγενείς. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας. Βρίσκεστε στην Κρήτη, θα βρεθείτε στην Κρήτη. Ποιο είναι το πρόγραμμά σας? Βρίσκομαι στο Ηράκλειο. Έχω έρθει για έναν πολύ όμορφο σκοπό. Πρόκειται να κάνουμε τις πρώτες βιβλιοπαρουσιάσεις, διαζώσεις του βιβλίου μου «Η τέχνη μου να είμαι εγώ». Καλή επιτυχία να ευχηθούμε. Ευχαριστώ πολύ. Να εστιάσουμε λίγο στους όρους μουσιοθεραπεία και βιβλιοθεραπεία, να μας φέρετε κάποια παραδείγματα και να μας πείτε και στην πράξη, καθώς αρκετοί δεν γνωρίζουν, δεν έχουν ξανακούσει αυτούς τους όρους, και στην πράξη πώς μπορούν να μας βοηθήσουν. Βεβαίως. Να ξεκινήσουμε από τη βιβλιοθεραπεία, που το λέει και η λέξη τι είναι. Στην ουσία είναι η χρήση βιβλίων, κυρίως λογοτεχνικών, με τα οποία μπορεί το άτομο να ταυτιστεί. Και μέσα από την ταύτιση, όπως έλεγε και στην αρχή η ελληνική τραγωδία, μπορεί να έρθει μετά η κάθαρση. Οπότε ταυτίζομαι με ένα έργο, ταυτίζομαι με κάποιον από τους ήρωες και έτσι μέσα από αυτόν βιώνω ακόμα βαθύτερα τα συναισθήματα που έχω σχετικά με κάτι το οποίο ζω. Μπορεί να είναι κάτι το οποίο με δυσκολεύει, μπορεί να είναι πένθος, μπορεί να είναι κάποιος χωρισμός, μπορεί να είναι όμως και κάτι το οποίο απλώς να θέλω να αναζητήσω κάτι μέσα μου ή να δουλέψω περισσότερο την αποδοχή του εαυτού μου. Οπότε επιλέγουμε πολύ προσεκτικά το έργο με το οποίο θα ασχοληθεί το άτομο. Συνήθως ο βιβλιοθεραπευτής προτείνει 5-6 βιβλία. Το άτομο επιλέγει αυτό που περισσότερο το ελκύει και έτσι ξεκινάει το ταξίδι, το οποίο έχει απίστευτο ενδιαφέρον, γιατί όπως και τα βιβλία και η τέχνη λειτουργούν σαν καθρέφτη της ψυχής. Είναι λες και μιλάει για σένα αυτό το βιβλίο, λες και αυτός ο ήρωας γράφτηκε για σένα. Και είναι, ξέρετε, και ένα ασφαλές περιβάλλον, γιατί μπορεί να κλαίει κάποιος, αλλά περισσότερο είναι ασφαλές γιατί κλαίει για τον ήρωα. Ενώ στην ουσία υπάρχει και κάτι το εσωτερικό το οποίο βγαίνει και απελευθερώνεται. Αντίστοιχα στην μουσιακή θεραπεία, ναι, που είναι ένα υπέροχο εργαλείο εσωτερικής αναζήτησης, εκεί πέρα και μόνο το να αναζητήσει κάποιος ένα έργο το οποίο τον ελκύει ή τον αποθεί μέσα σε ένα μουσείο, έχει πάρει ήδη 2 πολύ μεγάλα δώρα. Γιατί θα σας πω το μυστικό. Αυτό που με ελκύει είναι κάτι το οποίο θέλω να έχω περισσότερο στη ζωή μου. Και αυτό που με αποθεί είναι κάτι που λένε δεν θέλω ούτε να το βλέπω. Σωστά. Μπορεί να το έχω σε μεγάλη ποσότητα και να μην το αντέχω. Οπότε η μουσιακή θεραπεία έχει απίστευτο ενδιαφέρον, γιατί ξέρετε μετά συζητάμε με τα έργα. Για ποιο λόγο άραγε, αν ήσουν εσύ αυτός που κάθεται σε αυτό το πορτρέτο, για ποιο λόγο κάθεται με αυτή τη στάση, τι μπορεί να σκέφτεται αυτή τη στιγμή ο καλλιτέχνης που το ζωγράφησε ή το ίδιο το άτομο, έτσι όπως βρίσκεται μέσα στο πορτρέτο. Είναι τελικά η τέχνη για όλους, απευθύνεται η τέχνη σε όλο τον κόσμο? Υπάρχει ένα μότο, το χρησιμοποιούν αρκετοί, ότι εγώ δεν γνωρίζω από τέχνη, δεν ξέρω από τέχνη, οπότε για ποιο λόγο να επισκεφθώ και να περάσω τις πύλες ενός μουσείου? Τι απαντάτε σε αυτούς τους ανθρώπους, τι απαντάτε σε αυτή την νοοτροπία? Αυτό ακριβώς που είπατε, ότι η τέχνη είναι για όλους όσους θέλουν να συσχετιστούν μαζί της. Η τέχνη πρώτα απ' όλα υπάρχει παντού γύρω μας. Αλλά μπαίνοντας μέσα σε ένα μουσείο, αν κάποιος θέλει μια προσωπική εμπειρία και ή δυνατόν αν θέλει μια θεραπευτική εμπειρία, δεν χρειάζεται να γνωρίζει τίποτα. Δεν χρειάζεται γνώση περί ιστορίας τέχνης, καλλιτεχνικών κινημάτων. Χρειάζεται απλά να πει ότι να αποφασίσει πριν μπει μέσα στο μουσείο τι θέλει ο ίδιος από αυτή την εμπειρία. Μπορεί να είναι χαλάρωση. Και ας πάμε να χαλαρώσουμε, να περπατήσουμε μέσα στο μουσείο και να δούμε τι συμβαίνει, τι υπάρχει. Μπορεί να θέλει μια θεραπευτική εμπειρία. Οπότε με έναν art therapy να μπορέσει να δίνει πολύ. Και αν φυσικά κάποιος θέλει να γνωρίσει έναν καλλιτέχνη, πολύ ωραία, μπορεί να πάρει μια ξενάγηση και να τη γνωρίσει. Τα μουσεία είναι για όλα τα γούστα. Πραγματικά.
το εφετινό καλοκαίρι μια οικογένεια, μια τετραμελής οικογένεια, πώς μπορεί να απολαύσει την περιήγησή της και την επίσκεψή της σε ένα μουσιακό χώρο? Ποιες προϋποθέσεις πρέπει να διαμορφωθούν? Αρχικά οι ηλικίες των παιδιών, εφόσον μιλάμε για οικογένεια. Εάν είναι πολύ μικρά τα παιδιά, πηγαίνουμε περισσότερο στο απλά απολαμβάνουμε την οικογένειά μας και τους εαυτούς μας μέσα στο μουσείο, να παίξουμε παιχνίδια. Μπορεί μέσα στο museum shop να βρούμε βιβλία κατάλληλα με δραστηριότητες για τις ηλικίες των παιδιών. Αλλιώς μπορούμε να παίξουμε δημιουργικά παιχνίδια, όπως το να γίνει το παιδί ο φωτογράφος, να πάρει το κινητό και να μην το έχουμε απλά κάτσε να σε βγάλω μια φωτογραφία, αλλά το παιδί το ίδιο να δημιουργήσει νέα φωτογραφικά κλικ μέσα στο μουσείο, αλλά μπορεί και να θελήσουμε να δούμε λίγο περισσότερο τις σχέσεις ανάμεσα στα μέλη της οικογένειας και να αρχίσουμε ο ένας να ψάχνει, να ψάξουμε τον μπαμπά μέσα σε έναν πίνακα. Αν ο μπαμπάς ήταν ένας πίνακας, ποιος πίνακας θα ήταν? Αν η μαμά ήταν ένα γλυπτό, ποιο γλυπτό θα ήταν? Και εκεί πέρα, με όμορφη συζήτηση, μπορεί να βγουν πολύ ωραία πράγματα. Ή τελευταίο tip μπορεί να είναι το να γίνουν τα παιδιά οι ξεναγοί. Αυτό το έζησα μάλιστα στο Μουσείο Γουλανδρής στην Αθήνα, όταν κυκλοφορούσα για τις φωτογραφίσεις του βιβλίου, όπου μία υπέροχη μικρή πραγματικά ήταν ξαναγός της μαμάς της. Για κάθε πίνακα είχε κάτι να πει. Και αυτό το κάτι δεν είναι τυχαίο, είναι μέρος της φαντασίας της, της αλήθειας της, και έχει νόημα να ακούμε τα παιδιά σε αυτά που λένε. Αναφορικά τώρα με τα βιβλία, τις επιλογές με φόντο και το καλοκαίρι, την καλοκαιρινή περίοδο που διανύουμε, ένας ενήλικας, τι βιβλία μπορεί να διαλέξει για το εφετινό καλοκαίρι? Αυτό εξαρτάται σίγουρα από την περίοδο την οποία βιώνει ο ίδιος, γιατί μπορεί έξω να είναι καλοκαίρι, αλλά μέσα μας να είναι φθινόπωρο. Οπότε, για μένα σίγουρα δεν είναι το να πάμε απλά στην λίστα με τα ευπόλυτα βιβλία ή με τα βιβλία της προτάσης των καλοκαιρινών. Πάλι η ερώτηση είναι εγώ τι εμπειρία θέλω. Θέλω να χαλαρώσω, θα βρω ένα βιβλίο αντίστοιχο. Δεν πρόκειται να ταξιδέψω και θα είμαι στην πόλη και θα δουλεύω και θέλω κάτι το ταξιδιάρικο. Ωραία, πού θα ήθελα να πάω? Στο Παρίσι, παραδείγματος χάρη. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία τα οποία διαδραματίζονται στο Παρίσι. Και μέσα από μία ανάγνωση μπορώ να ταξιδέψω. Μάλιστα, μπορώ να σας πω ότι εγώ πέρυσι, λίγες ημέρες μετά που γέννησα, ταξίδεψα στην Κρήτη με το βιβλίο του Νίκου Καζαντζάκη και του Ζορμπά. Ξύπνησα την επόμενη μέρα και λέω: εγώ χτες το βράδυ είδα όνειρο την Κρήτη. Και όχι, είχα διαβάσει κάτι κεφάλαιο από το Ζορμπά και ήταν σαν να είμαι εδώ. Εάν απομονώσουμε τον όρο βιβλιοθεραπεία, υπάρχουν συγκεκριμένα βιβλία τα οποία μπορούμε να αγοράσουμε, να διαβάσουμε και κατ' επέκταση να λειτουργήσουν και θεραπευτικά για μας? Ιδανικά, εφόσον τα προτείνει κάποιος βιβλιοθεραπευτής, έχουν περάσει και από κάποια ποιοτικά κριτήρια, αλλά και βιβλιοθεραπευτικά κριτήρια. Θα πρέπει να τα αποκρίνονται στο στόχο. Εδώ ένα παράδειγμα είναι ότι κάτι το οποίο βλέπουμε συχνά στο διαδίκτυο είναι η φράση, η ερώτηση: έχω μια φίλη η οποία περνάει κατάθλιψη. Πείτε μου βιβλία με χιούμορ να τη ανεβάσουμε το κέφι. Δεν λειτουργεί έτσι η βιβλιοθεραπεία. Στη βιβλιοθεραπεία, πρώτο στόχο είναι η αποδοχή. Επομένως, το άτομο θα πρέπει να νιώθει ότι είναι εντάξει αυτό που νιώθει και υπάρχει και κάποιο άλλο το οποίο περνάει το ίδιο με μένα. Δεν είμαι μόνη μου σε αυτόν τον κόσμο. Υπάρχει και αυτό ο ήρωας. Και για να δούμε στο τέλος τι γίνεται. Και έτσι αποκτάμε ελπίδα για τη ζωή, ενδιαφέρον για τη συνέχεια. Και μέσα από τον ήρωα μπορεί να πάρουμε και έμπνευση για τη συνέχεια. Είτε κάποιο άλλο ανάγνωσμα, είτε κάποια αλλαγή στη ζωή μας, κάποια απόφαση. Αναφερθήκαμε στους ενήλικες. Αναφερθήκαμε στην βιβλιοθεραπεία και τις επιλογές που έχουμε μέσα στο καλοκαίρι. Να πάμε και στα παιδιά, να εστιάσουμε λίγο στις επιλογές που έχει ένας γονέας για το παιδί του μέσα στο καλοκαίρι. Τι βιβλίο να το αγοράσει, τι βιβλίο να διαβάσει ο μικρός ή μικρή? Βιβλία που ανταποκρίνονται στα ενδιαφέροντά τους, εφόσον μιλάμε για κάτι το χαλαρό στις διακοπές. Δεν χρειάζεται να πάμε τα παιδιά εκεί που θέλουμε, χρειάζεται να τα ακολουθήσουμε περισσότερο. Εάν έπειτα μιλάμε πάλι με βιβλιοθεραπευτικά κριτήρια, ανάλογα την περίπτωση, είναι μια οικογένεια η οποία έχει αποφασίσει το διαζύγιο, έχουν αποφασίσει οι γονείς και το παιδί ζορίζεται από αυτό, υπάρχουν βιβλία που μπορούν να βοηθήσουν. Πρόκειται ένα παιδί να αφαιρέσει γυαλιά, υπάρχουν βιβλία τα οποία μπορούν να το βοηθήσουν να το αποδεχτεί, είτε είναι στο σχολείο. Και αντίστοιχα, μια προετοιμασία για το σχολείο συναισθηματική. Οπότε, όπως βλέπετε, είναι πάντοτε αναπερίπτωση. Σίγουρα όμως, σημασία έχει το άτομο, είτε είναι μικρός είτε μεγάλος, να μπορεί να ταυτιστεί με κάποιον ήρωα και η ιστορία να μην είναι ότι «Α, δε τι όμορφο που είναι η ζωή μετά το διαζύγιο, σε ένα παιδί το οποίο ζορίζεται». Θα πρέπει να βρούμε κάποιον ήρωα ο οποίος και αυτός ζορίζεται και στη συνέχεια βρίσκει το δρόμο του προς την αποδοχή. Για να μην νιώσουμε ότι «Α, εγώ είμαι λάθος, όλοι οι άλλοι είναι σωστοί». Δεν είναι κοινό μυστικό
ότι υπάρχουν παιδιά, μικρές ηλικίες, από 5 έως 12, 13 ετών, που δεν αγαπούν τα βιβλία. Ευθύνες του εκπαιδευτικού συστήματος, εάν θέλετε, κατά την δική μου υποκειμενική άποψη, αλλά στην πράξη πώς μπορούμε να βοηθήσουμε ένα παιδί το οποίο δεν αγαπά το βιβλίο, υπάρχει μια απόσταση ανάμεσα στο βιβλίο και το παιδί και πώς μπορούν τα παιδιά να αναπτύξουν μια όμορφη σχέση από την αρχή με ένα βιβλίο και με τη βοήθεια της οικογένειάς τους. Αρχικά από το παράδειγμα των ενηλίκων, θυμάμαι τη μαμά μου να λατρεύει τα βιβλία και να χαίρεται, να πηγαίνουμε μαζί σε βιβλιοθήκη, σε βιβλιοπολία, σε εκθέσεις βιβλίου. Οπότε τέτοιες εμπειρίες αγάπης προς τα βιβλία σιγά σιγά καλλιεργούν και στα παιδιά. Έπειτα, εάν κάποιο παιδί δεν θέλει να διαβάσει βιβλία με τίποτα, υπάρχουν και κάποιοι τρόποι που μπορούμε να το φέρουμε κοντά. Πρώτα απ' όλα ξεκινώντας από τα ενδιαφέροντά του. Οπότε, αν ξέρω ότι το παιδί αγαπάει το ποδόσφαιρο, μπορώ να κάνω μια αναζήτηση να δω τι βιβλία υπάρχουν για τα παιδιά που αγαπάνε το ποδόσφαιρο. Και στον επόμενο αγώνα να του πω ότι, ξέρεις κάτι, αυτό που έγινε τώρα υπάρχει σε εκείνο το βιβλίο. Θέλει να πάμε να το τσεκάρουμε στο βιβλιοπωλείο, δεν απαραίτητο να το διαβάζει όλο. Οπότε έτσι, δίνοντας απλά τη δυνατότητα μέσα από έναν δρόμο ο οποίος κατευθείαν χτυπάει στην καρδιά του παιδιού, μπορούμε να το φέρουμε πιο κοντά, θεωρώ. Αλλά και πάλι αργά. Ακολουθούμε το παιδί, ακολουθούμε το ρυθμό του. Ίσως με τον καιρό να είναι ωραίο να μπορέσουμε να διερευνήσουμε τι είναι αυτό που το αποθεί από τα βιβλία. Είναι οι πολλές οθόνες που υπάρχουν στη ζωή μας. Μήπως θα πρέπει να ξεκινήσουμε από εκεί, είναι οι ρυθμοί της ζωής. Γιατί συνήθως δεν είναι ο αδύναμος κρίκος που φταίει. Είναι κάτι άλλο που οδηγεί στο να μην αγαπάει το παιδί κάτι στην περίπτωση με αυτό το βιβλίο. Αναφορικά, το τώρα, αναφορικά τώρα με το περιεχόμενο ενός βιβλίου. Για να γίνω πιο ακριβής, το περιεχόμενο που αγγίζει περισσότερο μαθητές δημοτικού, ποιο είναι? Το περιεχόμενο, γενικότερα στις μαθητές δημοτικού βλέπουμε πολλά παιδικά βιβλία τα οποία έχουν κάποιο μήνυμα, κάποιο νόημα. Μάλιστα, παράπονα των γονέων είναι ότι δεν βρίσκουμε πολλά βιβλία που είναι απλά να γελάσουμε, απλά να διασκεδάσουμε. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία τα οποία περνάνε νοήματα, είτε είναι της αποδοχής, είτε είναι της διαφορετικότητας, το να μάθω να λέω ναι ή όχι. Και επίσης ακολουθούμε και την επικαιρότητα. Έτσι, όταν είχαμε αυτά τα σκάνδαλα σχετικά με παρενοχλήσεις σεξουαλικής κτλ., έγινε μια άνθηση στα βιβλία που έχουν να κάνουν με τους κανόνες, το ποιος μπορεί να αγγίζει το σώμα μου κτλ. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι με βάση μια έρευνα που έκανα στη Γαλλία, εκδίδονται κάθε 10 δευτερόλεπτα αντιστοιχεί ένα παιδικό βιβλίο. Κάθε χρόνο. Οπότε μάλιστα, καταλαβαίνω ότι υπάρχει μεγάλη πληθώρα. Εγώ καταλαβαίνω και συμπεραίνω το εξής, ότι σε περιόδους κρίσεων η επαφή μας με ένα βιβλίο, με τα μουσεία, με τις τέχνες και τον πολιτισμό κατ' επέκταση, μπορεί από τη μία να κατευνάσει πάθη και από την άλλη να προχωρήσει και σε μία αποκλιμάκωση μιας ψυχολογίας που έχει επηρεαστεί μέσα από αυτές τις συνθήκες. Το βιώσαμε και το είδαμε και την περίοδο της πανδημίας, το βιώσαμε και την περίοδο της οικονομικής κρίσης. Έχετε πάρα πολύ δίκιο. Είναι μία ευκαιρία ησυχία και μία ευκαιρία ενός εσωτερικού ταξιδιού. Είτε αυτό είναι κάπου εκτός, όπως λέγαμε πριν με το θέλω να ταξιδέψω στο Παρίσι, είτε είναι κάπου εντός. Και αυτό είναι το πολύ υπέροχο. Ότι, ξέρετε, λένε ότι κάποιος που δεν διαβάζει ζει μια ζωή. Κάποιος που διαβάζει ζει πολλές ζωές. Και αυτό είναι πολύ μαγικό. Μάλιστα. Να σας ευχηθώ καλή διαμονή στην Κρήτη, καλή επιτυχία και με το καλό να τα ξαναπούμε και πάλι, κυρία Τσακυράκη. Πολύ. Θα χαρώ να σας δω, κύριε Παναγιωτόπουλε, είτε στο Ηράκλειο, στο Πολυκέντρο, το Σάββατο, είτε στο Ρέθυμνο, στις 6 ώρα. Με μεγάλη χαρά, με μεγάλη χαρά να τα πούμε και από κοντά, κυρία Τσακυράκη. Για τα ίδια θέματα θα τα πούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας.